Καλώς τη γιαγιάκα! Το άλλο. Δεν ακούει. Ναι, μου το είχες πει, ότι βρεθήκατε τυχαία. Φωνή στη μουσική φωνή ρε παιδιά. Παναγιά μας, το σκηνικό μην πέσει. Είσαι κι άγαρμος γαμώτο. Φύγε από εδώ. Φύγε, τρώμε εδώ πέρα. Τσάκι είναι και το εκείνο, Όπα! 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 Λέξη πώς το λέει αυτή? Πώς το λέει? Φύγε από εδώ. Βάλε, φύγε. Πρέπει να φύγε. Φύγε, δεν μπορείς το ποντί το άχρηστο. Να αλλάξει τα κύκλα, έλα εδώ. Φύγε από εδώ, δρόμο. Δρόμο. Θα σε κοιτήσω εδώ και να πάρω την παρτίδα. Έχω την εντύπωση που θέλει να το δει. Α, παπά δεν έχεις δει πιο άσχημο πράγμα. Το άσχημο πράγμα δεν υπάρχει. Από το λάκι. Ένα μαύρο πράγμα, Παναγία μου. Α, πάρ' το. Να, πάμε εδώ.